Συχνά με ρωτάτε αν επιτρέπετε να φτιάχνετε τα νύχια σας κατά την περίοδο. Αν επιτρέπετε να φτιάχνουμε τα νύχια μας κατά την περίοδο μιας εγκυμοσύνης. Όχι, δεν είναι ίδιος, αυτό είναι φαγητό. Σοβαρά τώρα, αυτό που θα πρέπει να γίνει αρχικά γνωστό είναι ότι το πιο επιβλαβές είναι οι έντονες οσμές. Γι' αυτό και καλό είναι να αποφεύγουμε το ακριλικό εν αντιθέσει με το τζέλ και το ημιμόνιμο που είναι σχεδόν άοσμο. Το βάψιμο των νυχιών δεν είναι απαγορευτικό, αρκεί έγκυος και τεχνήτρια να παίρνουν τις απαραίτητες προφυλάξεις. Βέβαια, κατά τον τελευταίο μήνα της κύησης και ειδικότερα κατά τη διάρκεια του τοκετού, καλό είναι να μην έχετε βαμμένα νύχια για ιατρικούς λόγους. Το πιο σημαντικό που θα πρέπει να έχετε υπόψη σας είναι να χρησιμοποιείτε πάντα βάση πριν τοποθετήσετε το χρώμα, ακόμη και στα κοινά μανώ, διότι η βάση έχει την ικανότητα να εμποδίζει την απορρόφηση των χημικών στοιχείων από το δέρμα. Γενικότερα πάντως, δεν υπάρχουν επαρκείς έρευνες που να αποδεικνύουν πως το μανικιούρ με χρώμα μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στο έμβριο. Άλλωστε, τα νύχια είναι νεκροί εξωκυταρικοί σχηματισμοί που δεν απορροφούν ουσίες. Παρά αυτά, τον τελευταίο λόγο τον έχει πάντα ο κλινικός ιατρός σας.